ή μία στάση ή μία κατάσταση την οποία οφείλει να συνειδητοποιεί ο χριστιανός, ακριβώς δια να είναι χριστιανός. Λέγαμε ότι χριστιανός, που αναλύσαμε την περασμένη φορά, σημαίνει εκείνος ο οποίος είναι καθιερωμένος εις τον Χριστόν, αυτός που ανήκει στον Χριστό, χριστιανός. Και ότι το όνομα αυτό εδόθηκε από τους ειδωλολάτρας με διάθεση σκοπτική, δηλαδή κοροϊδευτική εις βάρος των πιστών, αλλά η Εκκλησία πήρε αυτό το σκοπτικόν, ειρωνικόν όνομα και το έκανε όνομά της, το έκανε σημαία της, το έκανε λάβαρό της και το προβάλλει στα πέρατα της οικουμένης. Έτσι κάποιος που ανήκει στον Χριστόν λέγεται χριστιανός. Αλλά ας δούμε και τα υπόλοιπα ονόματά μας, διότι μόνο εάν συνειδητοποιήσουμε τι ακριβώς είμαστε, μόνο τότε θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε σε αυτό που είμαστε και να επιτελέσουμε, να επιτύχουμε το σκοπό μας, που είναι η Βασιλεία του Θεού, την οποία ουδέποτε πρέπει να ξεχνάμε και να χάνουμε από τον οπτικό μας ορίζοντα. Και ας δούμε το δεύτερο όνομα, το όνομα εκλεκτός. Γράφοντας την επιστολή του ο Απόστολος Πέτρος, την πρώτη του επιστολή, προσφωνεί τους χριστιανούς ως εξής: Πέτρος, Απόστολος Ιησού Χριστού, εκλεκτής παρεπιδήμης διασποράς Πόντου. Εγώ ο Πέτρος, ο Απόστολος του Ιησού Χριστού, αποτείνομαι προς τους παρεπιδήμους της διασποράς του Πόντου, της Μικράς Ασίας, που είναι εκλεκτοί. Και λίγο πιο κάτω ο Απόστολος Πέτρος, στο δεύτερο κεφάλαιο, σημειώνει: ημείς δε γένος εκλεκτών. Ο Κύριος σημειώνει στο Ματθαίος 24,31 το εξής: αποστελεί τους αγγέλους αυτού με τα σάλπιγγος φωνής μεγάλης και επισυνάξουσι τους εκλεκτούς αυτού εκ των 4 ανέμων απ' άκρων ουρανών έως άκρων αυτών. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ θα επισυναχθούν από τους Αγίους Αγγέλους οι εκλεκτοί, και ότι οι χριστιανοί είναι γένος εκλεκτών. Τι σημαίνει? Τι σημαίνει είμαι εκλεκτός? Τι σημαίνει αυτό? Είναι αυτός που εκλέγεται, αυτός που διαλέγεται. Και οι χριστιανοί λέγονται γένος, δηλαδή λαός, εκλεκτός, διότι εξελέγει μέσα από τον κόσμο, από τον Χριστόν. Είναι εκείνο που ο Κύριος είπε στους 12 μαθητάς του: εγώ εξελεξάμην ημάς εκ του κόσμου. Εγώ, λέγει, σας διάλεξα μέσα από τον κόσμο. Αλλά εάν ο Θεός διαλέγει μέσα από τον κόσμο τους δικούς του ανθρώπους, μήπως προσωποληπτεί? Μήπως δηλαδή χαρίζεται εις τους μεν, όχι δε εις τους δε? Δεν είναι αυτό. Πάλι μας λέγει η Αγία Γραφή ότι ο Θεός πάντας θέλει σωθήνε και εις επίγνωσιν αληθείας ελθύν. Ο Θεός θέλει όλοι να σωθούν και όλοι να έλθουν στην επίγνωση της αληθείας. Αλλά όμως εδώ συμβαίνει κάτι. Η απάντηση δίδεται στο ερώτημα: ο Θεός προσωποληπτεί, εκλέγει εκείνους που θέλει και δεν εκλέγει εκείνους που δεν θέλει? Η απάντηση δίδεται στην παραβολή του γάμου του Ιού του Βασιλέως. Ένας, λέει, βασιλιάς είχε ένα παιδί, αυτός είναι ο Θεός, το παιδί του είναι ο Ιησούς Χριστός ο ενανθρωπίσας, Υιός του Θεού, που, παρακαλώ, που στέλνει και καλεί να έρθουν στο τραπέζι το βασιλικό. Ο ένας αγόρασε βόδια,
ο άλλος αγόρασε χωράφια, ο άλλος έχει οικογενειακές φροντίδες, δεν μπορούν να έρθουν. Εκάλεσε πολλούς, κανείς από αυτούς δεν ήρθε, και τότε καλεί άλλους παρακατιανούς. Αυτοί οι παρακατιανοί ξέρετε ποιοι είναι? Οι ειδωλολάτρες. Και τότε ήρθαν, αλλά κάποιος λέγει από αυτούς δεν είχε ένδυμα γάμου, και του λέγει ο Κύριος, πως μπήκες εδώ χωρίς να έχεις ένδυμα γάμου? Αλλά για να του λέγει πως μπήκες, πάει να πει ότι το ίδιο το βασιλικό σπίτι παρήχε την στολή του γάμου. Γιατί θα μπορούσε να πει τη δικαιολογία, βασιλιά μου, εγώ είμαι φτωχός άνθρωπος, με κάλεσες, αλλά πού να βρω καλά ρούχα? Ο ίδιος δηλαδή τα μέσα για να γίνει κανείς Άγιος τα παρέχει πάλι η Εκκλησία. Θυμηθείτε εκείνο το τροπάριο, τον νυμφώνα σου βλέπω, σωτήρ μου και κοσμημένο, βλέπω τον νυμφώνα σου, τη βασιλεία σου που είναι σαν άλλος νυμφώνας, στολισμένος ο νυμφώνας αυτός, αλλά δεν έχω ένδυμα, δεν έχω ρούχα, δηλαδή δεν είμαι ετοιμασμένος. Ετοίμασέ με λοιπόν, δώσε μου τη χάρη σου να δουλέψω στον εαυτό μου για να μπορέσω να μπω μέσα στον νυμφώνα σου. Συνεπώς εκεί τελειώνει ως εξής η παραβολή, να πει πολύ πράγμονο. Λέγει ο Κύριος, πολλοί εισί κλητοί, ολίγοι δε εκλεκτοί. Πολλοί είναι εκείνοι που κλήθηκαν, αλλά λίγοι είναι εκείνοι οι οποίοι ανταποκρίθηκαν. Συνεπώς τι σημαίνει εκλεκτός? Αφού ο Θεός όλους τους θέλει, είναι ο ανταποκρινόμενος, είναι εκείνος που ανταποκρίνεται στην κλήση του Θεού, στο κάλεσμα του Θεού, είναι αυτός που λέγει το ναι στο Θεό, είναι αυτός που συμμορφώνει τον εαυτό του με το θέλημα του Θεού. Αλλά και κάτι ακόμα, όταν ο Θεός διαλέγει εμένα, προσέξτε αυτό, διαλέγω και εγώ τον Θεό. Πώς γίνεται αυτό? Υπάρχει μία αμοιβαία εκλογή, όπως ακριβώς στους συζύγους δεν μπορεί να πει ο άνδρας θα διαλέξω την υποψηφία γυναίκα μου, και η γυναίκα να είναι ένα παθητικό στοιχείο, αντικείμενο εκλογής, χωρίς να δύναται αυτή να εκλέξει. Όπως ο άνδρας διαλέγει τη γυναίκα του, έτσι και η γυναίκα διαλέγει τον άνδρα της. Το ίδιο πράγμα, παιδιά, συμβαίνει και εδώ. Ο Θεός διαλέγει τον άνθρωπον και ο άνθρωπος διαλέγει το Θεό. Ακούστε πως το λέγει αυτό ο ψαλμοδός: εξελεξάμην παραρριπτήστε το οίκο του Θεού, μάλλον ή εκείν μεν σκηνόμασιν αμαρτωλών. Διάλεξα μάλλον να είμαι παραπεταμένος σε μια γωνίτσα του ναού του Κυρίου μου, παρά να ζω ανάμεσα στις ευωχίες των αμαρτωλών ανθρώπων. Ώστε διαλέγει ο πιστός. Αλλά εκείνο που είναι πολύ σπουδαίο είναι εκείνο που λέγει ο Ιησούς του Ναβί εις τους Εβραίους. Είπεν Ιησούς προς τον λαόν: μάρτυρες ημείς καθημών ότι ημείς εξελέξαστε Κυρίω λατρεύειν αυτό. Μάρτυρες εναντίον του εαυτού σας είσαστε εσείς, γιατί εσείς διαλέξατε το Θεό για να τον λατρεύετε. Ώστε λοιπόν εσείς διαλέξατε. Ναι, με διαλέγει ο Θεός και διαλέγω το Θεό. Και όταν υπάρχει μία αμοιβαία εκλογή, υπάρχει και μία αμοιβαία ανταπόκριση. Και πηγαίνουμε στο επόμενο όνομά μας, το όνομα μαθητής. Μαθητής, το όνομα αυτό, η αρχική ονομασία των χριστιανών. Σημειώνει ο Ευαγγελιστής Λουκάς στις πράξεις: και ο λόγος του Θεού ύφξανε και επληθύνεται ο αριθμός των μαθητών εν Ιερουσαλήμ σφόδρα, ώστε μεγάλωνε, λέγει, ο αριθμός των μαθητών στα Ιεροσόλυμα. Μέσα δε στην Καινή Διαθήκη η ονομασία μαθητής είναι διάχυτη. Μαθητής συνεπώς ποιος είναι?
Είναι ο κάθε ένας που μαθητεύει στη διδασκαλία του Ιησού Χριστού, την αποδέχεται και τη βιώνει. Αυτός λέγεται μαθητής. Οι 12 μαθητές αποτελούν πια, ο τίτλος 12 μαθητές αποτελεί έναν τεχνικών όρο, τεχνικών θεολογικών όρων. Ας πούμε, λείπει ο Ιούδας και όμως γράφει εκεί η Αγία Γραφή οι 12 μαθητές, ενώ λείπει ο Ιούδας. Πριν εκλεγεί ο 12ος στη θέση του Ιούδα, ο Ματθίας, είναι τεχνικός όρος οι 12. Έξω λοιπόν από τον τεχνικών όρων οι 12 μαθητές, κάθε ένας που αποδέχεται τον Ιησού Χριστόν είναι μαθητής του Χριστού. Τι σημαίνει όμως είμαι μαθητής του Χριστού? Σημαίνει ότι έχω πνεύμα μαθητείας στο Χριστό, έχω πνεύμα μαθητείας στο λόγο του, στην Αγία Γραφή. Όταν ανοίγω την Αγία Γραφή δεν την ανοίγω με κριτικό πνεύμα, το κρί με γιώτα, με κριτικό πνεύμα, δηλαδή να πω αν είναι σωστά ή στραβά, αλλά με πνεύμα μαθητείας, να μάθω, να μαθητεύσω στην Αγία Γραφή, στο Λόγο του Θεού, να μαθητεύσω στη ζωή της Εκκλησίας, στη ζωή των Αγίων της Εκκλησίας. Ο μαθητής, είπε ο Κύριος, δεν είναι υπέρ των διδάσκαλων, και συνεπώς το πνεύμα της μαθητείας πρέπει να είναι ισόβιον. Σε όλη μας τη ζωή πρέπει να είμεθα μαθητέ και πρέπει πάντοτε να μαθητεύομαι, μόνο που το πνεύμα της μαθητείας προϋποθέτει ταπείνωση. Πρέπει να είμαι ταπεινός για να έχω το πνεύμα της μαθητείας, να μην εγώ τα ξέρω όλα εγώ. Πηγαίνουμε στο τέταρτο όνομά μας, μετά το χριστιανός, το εκλεκτός, το μαθητής, ερχόμεθα εις το πιστός. Το όνομα πιστός έχει μια παλιά ιστορία, την οποία προσέξατε την, γιατί είναι πολύ βοηθητική να καταλάβουμε ένα μυστήριο της σωτηρίας μας. Είναι η ιστορία των πρωτοπλάστων, που εζητήθη από τους πρωτοπλάστους να πιστεύσουν στα λόγια του Θεού ότι δεν έπρεπε να δοκιμάσουν από τον καρπόν του δένδρου της γνώσεως του καλού και του κακού. Εάν παρέβαιναν την εντολή του θα πέθαιναν. Συνεπώς εζητήθη από αυτούς η πίστης, διότι ο Θεός είπε δεν θα φάτε, θα πεθάνετε. Θάνατο οι πρωτόπλαστοι δεν είδαν κανέναν, διότι δεν είχε προηγηθεί κανείς για να τον δουν πως πεθαίνει. Άρα λοιπόν το φαινόμενο του θανάτου δεν το εγνώρισαν. Έπρεπε να πιστέψουν στα λόγια του Θεού ότι εκείνος που θα παρέβαινε την εντολή του θα απέθνισκε. Έτσι βλέπουμε ότι η μέθοδος, η οδός της ζωής ή το η πίστης εις τον Λόγο του Θεού, ο οποίος Λόγος του Θεού είναι πάντοτε κατά τον Απόστολο Παύλον αξιόπιστος, άξιος εμπιστοσύνης. Οι πρωτόπλαστοι εδοκίμασαν από τον καρπόν, σημαίνει δεν επίστευσαν και έτσι έχασαν τον παράδεισο, έφυγαν. Για να ξαναγυρίσει κανείς πίσω στο χαμένο παράδεισο θα γυρίσει πάλι από τον ίδιο δρόμο, των δρόμων της πίστεως. Συνεπώς τι είναι η πίστης? Είναι η οδός της επιστροφής στον χαμένον παράδεισον. Τότε ο Θεός είχε πει στους πρωτοπλάστους δεν θα φάτε από τον καρπόν αυτού του δένδρου, γιατί θα πεθάνετε. Δεν πίστεψαν, πέθαναν. Τώρα έρχεται ο Θεός και λέγει τώρα θα φάτε από τον καρπόν τούτου του δένδρου. Ποιο δένδρο? Ξέρετε ότι το δένδρο λέγεται στην Αγία Γραφή ξύλων. Τα ξύλα του παραδείσου, ή τα δένδρα του παραδείσου, ξύλων του Σταυρού,
Το ξύλο του σταυρού τώρα είναι εκείνο το οποίο εφυτεύθη στο μέσο του παραδείσου. Και ποιος ο καρπός αυτού του δένδρου, του ξύλου? Αυτός ο καρπός που εκρέμεται από το δένδρο, το σώμα και το αίμα του Χριστού. Και τώρα λέγει ο Θεός, οφείλετε να φάτε από τον καρπό του δένδρου, γιατί άμα δεν φάτε θα πεθάνετε. Όποιος, λέγει ο Κύριος, δεν φάγει τη σάρκα μου και δεν πιει το αίμα μου, δεν έχει ζωήν αιώνιον. Συνεπώς βλέπουμε, παιδιά, εδώ ότι η πίστη πάλι είναι ο δρόμος για να ξαναγυρίσουμε στον παράδεισο, στη Βασιλεία του Θεού ή στην αιώνια ζωή. Αυτός που βαδίζει το δρόμο της πίστεως λέγεται πιστός. Τώρα ο πιστός, ο χριστιανός πιστός, βαδίζει τον αντίστροφων δρόμων που εβάδισε ο Αδάμ. Ο Αδάμ βάδισε τον δρόμο της απιστίας και βγήκε από τον παράδεισο. Τώρα ο πιστός, ο καθεπιστός, βαδίζει τον ίδιο δρόμο της πίστεως και γυρίζει, επιστρέφει πίσω εις τον παράδεισο. Και ερχόμεθα εις το πέμπτον όνομά μας. Είναι το όνομα επικαλούμενος των Κύριων. Όταν ενεφανίστη ο Κύριος εν οράματι εις τον Ανανίαν που ήταν μαθητής στη Δαμασκό, για να του πει ότι έπρεπε να συναντήσει τον Σαούλ, που εκείνες τις μέρες είχε πάει στην Δαμασκό για να συλλάβει τους χριστιανούς, εκείνος απήντησε, ο Ανανίας, Κύριε, ακίκοα περί του ανδρός τούτου, έχω ακούσει, λέει, από πολλούς, έχει εξουσίαν παρά των αρχιερέων, δίσε πάντας τους επικαλουμένους το όνομά σου. Έχει εξουσία να δέσει και να φυλακίσει όλους εκείνους οι οποίοι επικαλούνται το όνομά σου. Ώστε να, ένα άλλο όνομα, οι επικαλούμενοι των Κύριων. Τι σημαίνει επικαλούμε τον Κύριον? Θα πει δέχομαι τον Κύριον, θα πει αναγνωρίζω τον Κύριον και τον προσκαλώ εις βοήθειά μου. Αυτός λέγεται ο επικαλούμενος των Κύριων. Αλλά λέγει η Αγία Γραφή, γι' αυτό έστε πας ως αν επικαλέσετε το όνομα Κυρίου σωθήσατε. Το είπε ο Απόστολος Πέτρος, είναι από την Παλαιά Διαθήκη, το είπε σε μια ομιλία στους Εβραίους. Εκείνος ο οποίος θα επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θα σωθεί. Αλλά τι θα πει επικαλούμε εδώ? Πώς είναι το θέμα επικαλούμε? Λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, επικαλέσετε δε ούχ απλώς, αλλά με τα διαθέσεως, με τα βίου αρίστου, με τα παρησίας της προσηκούσης. Όχι απλώς να πεις επικαλούμε τον Κύριον, αλλά με διάθεση, με βίον άριστον, με την αρμόζουσα παρησία, με ευλάβεια. Δηλαδή σημαίνει ευλαβή επίκλησης του ονόματος του Κυρίου, σημαίνει ευσεβή εμπιστοσύνη σε Αυτόν, σημαίνει ευπηθή υπακοή εις Αυτόν, δηλαδή αληθινή ευσέβεια, και όχι κατά το Κύριε Κύριε που είπε ο ίδιος ο Κύριος, αυτός θα μπει στη Βασιλεία του Θεού. Αυτοί δεν επικαλούνται αλλά προσφωνούν. Γι' αυτό λέγει ο Ιερός Δαμασκηνός κάτι πολύ σπουδαίο, να το θυμόσαστε, ούγαρ ταυτόν το επικαλείστε το όνομα Κυρίου και λέγει αυτόν. Δεν είναι το ίδιο πράγμα να επικαλείσαι το όνομα του Κυρίου και να το προσφωνείς. Και οι άπιστοι το προσφωνούν το όνομα του Θεού και λέγουν ο Θεός. Αλλά ο πιστός πως το επικαλείται το όνομα του Θεού? Με τάκρας ευλαβίας και συμμορφούμενος εις το θέλημα του Θεού. Αλλά η υψίστη, θα έλεγα, η αρίστη, η πλέον κατευδοκίαν Θεού επίκλησης του ονόματος του Θεού είναι η μονολόγιστος εκείνη η ευχή που λέγει
Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Όταν λέμε, παιδιά, αυτή την ευχή με ευλάβεια, με πίστη στο Άγιο όνομα του Θεού, τότε πραγματικά ο Κύριος έρχεται σε βοήθειά μας. Και ερχόμαθα εις το τελευταίο μας όνομα, το έκτον. Προσέξτε, είναι κι άλλα ονόματα, όπως οι φοβούμενοι των Κύριων. Διαλέγω μόνον αυτά για να περιοριστώ μόνο εις αυτά. Το τελευταίο, Άγιος. Άγιος. Το όνομα αυτό αφθονεί μέσα στην Αγία Γραφή. Αφθονεί. Σας υπενθυμίζω από μια επιστολή προς Φιλιππισίους του Αποστόλου Παύλου το εξής: ασπάσαστε πάντα Άγιον εν Χριστώ Ιησού. Χαιρετίστε κάθε Άγιον εν Χριστώ Ιησού. Ασπάζονται ημάς πάντες οι Άγιοι, μάλιστα δε οι εκ της Καίσαρος οικίας. Σας χαιρετούν όλοι οι Άγιοι και προπαντός εκείνοι οι οποίοι βρίσκονται στο σπίτι του Αυτοκράτορος, δεν του Καίσαρος, στη Ρώμη. Άγιος, Άγιος. Αυτή η έννοια Άγιος σήμερα, παιδιά, είναι τρομερά παρεξηγημένη, κι όμως είναι μια βασική εντολή του Θεού που μας λέγει Άγιοι γίνεστε ότι εγώ Άγιος ημί. Να γίνετε Άγιοι γιατί και εγώ είμαι Άγιος. Και συνεπώς, όπως σημειώνει ο Απόστολος Πέτρος, κατά τον καλέσαντα ημάς Άγιον και αυτοί Άγιοι εν πάση αναστροφή γεννήθητε. Σύμφωνα με εκείνον που σας κάλεσε και είναι Άγιος, και εσείς να γίνετε Άγιοι σε κάθε πτυχή της ζωής σας και της αναστροφής σας. Άγιος έχει δύο έννοιες η λέξη, το όνομα Άγιος. Η πρώτη είναι εκείνος που είναι χωρισμένος από τον κόσμο. Όταν λέμε αγιοποτήριο, τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν είναι το ποτήρι αυτό για κοινή χρήση, είναι ξεχωρισμένο για μια ειδική χρήση, για να τελούμε το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Ώστε Άγιος θα πει Άγιον εκείνο που ξεχωρίζει, Άγιος αυτός που ξεχωρίζει. Ο πιστός από πού θα ξεχωρίσει? Από τον κόσμο. Ακούστε τι λέγει Β' Κορινθίους 6,17. εξέλθατε, λέγει ο Θεός, εκ μέσου αυτών. Ποιον αυτόν? Του κόσμου. Και αφορίσθητε. Αφορίζω θα πει ξεχωρίζω, λέγει Κύριος, και ακαθάρτου μη άπτεστε, μην εγγίζετε τίποτε το ακάθαρτον, καγώ εισδέξομαι ημάς και εγώ θα σας δεχθώ. Ώστε λοιπόν, παιδιά, ποια είναι η πρώτη έννοια του ονόματος Άγιος? Αυτός που είναι χωρισμένος από τον κόσμο. Προσέξτε, θα πούμε την καλημέρα μας στους ανθρώπους, θα συνεργαστούμε, αλλά στον τρόπο της ζωής των δεν θα μετέχουμε. Χορεύουν οι άλλοι, όχι εμείς. Διασκεδάζουν αμαρτωλοί οι άλλοι, όχι εμείς. Εμείς θα ζούμε όπως θέλει ο Θεός. Δεν πρέπει να ακολουθούμε τον κόσμο, δεν πρέπει να αφήνουμε τον εαυτό μας να παρασύρεται από τον κόσμο, δεν πρέπει να έχουμε κοσμικό φρόνημα, να μην σκεφτόμαστε κοσμικά. Αυτό λέγεται Άγιος και είναι η αρνητική όψη της ενίας Άγιος. Έχουμε και την άλλη όψη, τη Δευτέρα, την θετική. Είναι αυτός που έχει αγιότητα βίου, δηλαδή ο αγιασμένος άνθρωπος. Είναι εκείνο που λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, Α Ιωάννης 3,3. Ο έχων την ελπίδα ταύτην αγνίζει αυτόν. Αγνίζει θα πει αγιάζει, καθώς εκείνος αγνός εστίν. Όπως αγνός, δηλαδή Άγιος, είναι ο Χριστός. Συνεπώς, Άγιος εδώ θα πει αυτός που εξομοιώνεται με το Θεό κατά την καθαρότητα. Εξαγιάζομαι, εξομοιούμε στην καθαρότητα, εξομοιούμε το Θεό στην καθαρότητα. Είναι αυτό που είπε ο ίδιος ο Κύριος και είναι εντολή. Έσεστε ουν ημείς τέλειοι
όσπερο πατήρι μόνο εν της ουρανής τέλειος εστί. Να είσαστε τέλειοι, δηλαδή άγιοι, όπως Άγιος είναι ο Θεός. Τι είναι Άγιος? Άγιος είναι εκείνος που καταξίωσε το κατ' εικόνα και επραγμάτωσε το καθομοίωση. Πραγματοποίησε το καθομοίωση που ο Θεός θέλει να ομοιάσουμε τον Θεό. Γι' αυτό λέγει έσεστον ημείς τέλειοι όπως ο πατέρας σας είναι τέλειος. Δηλαδή να ομοιάσετε του τελείου του Αγίου Πατέρα σας. Παιδιά, ο Άγιος Ιάκωβος Αδελφόθιος γράφει δια το καλόν όνομα το επικληθέν εφ' ημάς. Ποιο είναι αυτό το καλόν όνομα που κλήθηκε σε εμάς? Προσέξτε, το αποκαλεί καλόν όνομα. Είναι Ιάκωβος 2,7. Ποιο είναι αυτό το καλό όνομα που προσετέθη σε εμάς? Είναι το όνομα χριστιανός, εκλεκτός, μαθητής, πιστός, επικαλούμενος τον Κύριον, Άγιος. Αυτό το καλό όνομα μας εδόθη, επεκλήθησε μας δόθηκε δηλαδή, και πρέπει να το τιμήσουμε, πρέπει να το κρατήσουμε ψηλά. Μην ξεχνάμε ότι με αυτό το όνομα σαν άλλη ταυτότητα θα εισέλθουμε στη Βασιλεία του Θεού. Και όπως λέγει ο Άγιος Ιγνάτιος Αντιοχίας, γεννόμεθα, υποτακτική ας γίνομαι, γεννόμεθα ουνάξιοι της επωνυμίας εις ηλίφαμεν. Ας γύρομαι λοιπόν άξιοι του ονόματος που πήραμε, που ο Θεός μας έδωκε, και που το όνομα αυτό, ξαναλέμε, είναι το όνομα χριστιανός, εκλεκτός, μαθητής, πιστός, επικαλούμενος τον Κύριον, Άγιος.